Χαίρετε! Και απόψε το vlog μας είναι οδηγητικό. Επειδή χρειάστηκε σήμερα να πάω στη Λευκοσία για τον οδοντίατρο, για να πάρω τα γυαλιά μου που τα πήγα, τα γυαλιά ηλίου, για να μου αλλάξουν τους φακούς και να τους κάνουν πολύ εστιακούς, ούτως ώστε να μπορώ και να οδηγώ που είναι να βλέπεις μακριά, αλλά και να κάθομαι στη βεράντα να διαβάζω ή να διαβάζω σχόλια στο κινητό ή να μετριάζω σχόλια στο YouTube. Λοιπόν, το απόψινο vlog είναι η φυσική συνέχεια του χθεσινού βραδινού. Στο χθεσινό βραδινό vlog μιλήσαμε για ενήλικα παιδιά, τα οποία έχουν υπερβολικές απαιτήσεις από τους γονείς τους. Αν θυμάστε, όσοι δεν το έχετε δει, μας έγραφε μία φίλη, η οποία είναι γύρω στα 55, η κόρη της είναι γύρω στα 35 και παντρεμένη με παιδί, και η κόρη έχει απαιτήσεις η μητέρα να μην έχει καθόλου προσωπική ζωή, να μην αφιερώνει καθόλου χρόνο για τον εαυτό της, για τη σχέση της και τα βράδια και τα Σαββατοκύριακα, και ζητάει από τη μαμά να κάνει την babysitter, και επίσης είχε και την απέτηση η μητέρα να φύγει από το σπίτι της, να πάει να μείνει σε ένα μικρότερο για να μείνει αυτή και η οικογένεια της, ο άντρας της και τα παιδιά της στο σπίτι της. Και κάποιος πάρα πολύ ορθά σχολίασε από κάτω γιατί δεν κάνετε και ένα θέμα για τους ενήλικους γονείς, τους ίσως και υπερήλικους γονείς, τέλος πάντων τους γονείς μεγάλων παιδιών, ενηλίκων παιδιών, οι οποίοι έχουν την απέτηση τα παιδιά τους να τους υπηρετούν. Και αυτό το θέμα είναι πάρα πολύ επίκαιρο, για μένα τουλάχιστον, κάποιες συζητήσεις που είχα πρόσφατα με κάποιους ανθρώπους που έχουμε συνομιλήσει, οι οποίοι μου θύμισαν κάποιες γνώσεις που είχα από παλιά όσον αφορά σε κάποιες παραδοσιακές νοοτροπίες σε κάποιες περιοχές της Ελλάδος. Υπάρχουν κάποιες περιοχές στην Ελλάδα όπου τα παιδιά θεωρούνται χτήματα των γονέων. Οι οικογένειες κάνουν παιδιά παραδοσιακά, δηλαδή είναι στην παράδοση τους αυτό το πράγμα, κάνουν παιδιά με σκοπό να έχουν περισσότερα εργατικά χέρια. Μιλάμε ότι αυτή η νοοτροπία ξεκινάει από την εποχή που οι άνθρωποι ήταν γεωργοί, ώστε να έχουν περισσότερα εργατικά χέρια, και θεωρούν δεδομένο ότι τα παιδιά τους, όταν αρχίσουν να εργάζονται και να αποκτούν εισοδήματα, πρέπει να δίνουν τα λεφτά τους στους γονείς τους. Όταν κάνουν δικιά τους οικογένεια, πρέπει να ζουν μαζί με τους γονείς τους και να υποστηρίζουν οικονομικά τους γονείς τους κλπ. Κλπ. Δεν θα πω περιοχές, νομίζω ότι ο καθένας μπορεί να... όποιος έχει ζήσει στην Ελλάδα και γνωρίζει την ελληνική κοινωνία μπορεί να καταλάβει. Και στην Κύπρο σε κάποιες περιοχές υπάρχει αυτή η νοοτροπία. Η οποία αυτή η νοοτροπία για μένα είναι κακοποιητική προς τα παιδιά. Γιατί θεωρώ, και το έχω πει πολλές φορές στο κανάλι και θα το ξαναπώ, θεωρώ ότι τα παιδιά μας τα κάνουμε γιατί θέλουμε να προσφέρουμε σε νέους ανθρώπους από το περίσσευμα της αγάπης και των υλικών αγαθών που έχουμε, και γι' αυτό τους φέρνουμε στον κόσμο, και τα παιδιά μας δεν τα κάνουμε για να μας υπηρετούν. Έχω αυτή την άποψη πολύ, πολύ έντονη. Και επειδή συχνά πυκνά βρίσκονται κάποιοι σχολιαστές οι οποίοι μας θυμίζουν πως ήταν κάποιες εποχές παλιές, και όταν λέω απόψεις, για παράδειγμα, όπως είπα πριν λίγες μέρες, ότι εάν τα αδέρφια μας είναι τοξικά προς εμάς, είναι καλή ιδέα να μην έχουμε τόσο στενές επαφές και να διακόψουμε εντελώς επαφές, ούτως ώστε να προστατευτούμε. Και κάποιος γράφει από κάτω, μα δεν βοηθήσει ο αδερφός τον αδερφό, η αδερφή την αδερφή, ποιος θα βοηθήσει? Κάποιοι άλλοι που λένε, σαν τη μάνα δεν έχει, σαν τον πατέρα δεν έχει, σαν τον αδερφό δεν έχει. Λοιπόν, εγώ δεν τις έχω αυτές τις απόψεις. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είμαι εναντίον του θεσμού της οικογένειας, ή ότι δεν αγαπώ την οικογένεια γενικότερα και δεν αγαπώ τη δική μου οικογένεια. Έχω τη γνώμη, την πεποίθηση, και το εφαρμόζω και αυτό στη ζωή μου, εγώ ίδια προσωπικά, ότι κανείς δεν χρωστάει κανενός, και ότι στις οικογενειακές σχέσεις και στις συγγενικές σχέσεις, εάν λειτουργούμε αγαπητικά, εάν λειτουργούμε σεβαστικά, εάν λειτουργούμε αξιοπρεπώς, τότε θα έχουμε ανάλογη αντιμετώπιση και από τα παιδιά μας και από τους γονείς μας και από τα αδέρφια μας και από την ευρύτερη οικογένεια.
Για μένα είναι λαθασμένος αυτός ο τρόπος σκέψης και αυτή η απέτηση ότι επειδή εγώ σε γέννησα και επειδή εγώ σε έφερα στον κόσμο, εσύ οφείλεις να με υπηρετείς. Οφείλεις να με συντηρείς οικονομικά, οφείλεις να με σπιτώσεις. Αν θα ραβωνιαστείς, αν θα παντρευτείς, δεν θα πας να μείνεις μόνος σου με τη γυναίκα σου, μόνη σου με τον άνδρα σου ή μόνος σου με τον άνδρα σου ή μόνη σου με τη γυναίκα σου. Είπαμε δεν έχει μόνο ζευγάρια ετεροφιλοφιλικά, υπάρχουν και ομοφιλικά ζευγάρια. Πρέπει να ζεις μαζί μου. Μου ανήκεις. Είσαι χτήμα μου. Πριν λίγες μέρες είχα μια συνομιλία με μια κυρία, η οποία μου θύμισε αυτή την οτροπία και η οποία με ρωτούσε εάν πιστεύω στις θεραπείες μεταστροφής. Δηλαδή αν μπορεί μέσω του ψυχολόγου να πάει κάποιος άνθρωπος ενήλικα σε ένα ψυχολόγο και ο ψυχολόγος να τον μεταστρέψει από ομοφιλόφιλο να τον κάνει ετεροφιλόφιλο. Ρωτούσε για το γιο της. Και της εξήγησα ότι ως ψυχολόγος, ως επιστήμονας και ως άνθρωπος και με βάση όσα γνωρίζω από τις σπουδές μου και με βάση όσα γνωρίζω από αυτά που διαβάζω στη διεθνή επιστημονική βιβλιογραφία και με βάση όμως και τη μεγάλη επαγγελματική μου πείρα, θεωρώ ότι κάποιος γεννιέται ομοφιλόφιλος δεν γίνεται και δεν μπορεί ένας άνθρωπος να αλλάξει, ερωτικό προσανατολισμό. Μου λέει, μα γιατί έχει ορισμένους οι οποίοι ήταν ομοφιλόφιλοι άνδρες και μετά παντρευτικά γυναίκες. Της λέω, δεν ξέρω, αλλά ξέρω, δεν ξέρω για ποιους μιλάς. Της λέω, εγώ γνωρίζω ομοφιλόφιλους άνδρες που παντρεύτηκα γυναίκες και τους απαπατούν τη γυναίκα τους με άλλες γυναίκες. Και μου λέει, ας παντρευτεί και με άλλους άνδρες. Απαντούν τη γυναίκα τους με άλλους άνδρες. Μου λέει, ας παντρευτεί και εμένα ο γιος μου και σε πατάει την ύφη μου με άλλους άνδρες. Δεν πειράζει, φτάνει ο γιος μου να παντρευτεί και εγώ να πω στο χωριό ότι ο γιος μου παντρεύτηκε και να μην τον κοροϊδεύουν το γιο μου ότι είναι αυτή τη λέξη. Της λέω, είσαι σοβαρή? Μου λέει, ναι. Ναι, μου λέει. Είμαι σοβαρή. Εγώ έχω θυσιαστεί για το παιδί μου. Της λέω, τι θυσία έκανες εσύ για το παιδί σου? Το γέννησα, μου λέει. Τον γιοφόρησα 9 μήνες. Όταν ήταν μικρός είχε προβλήματα υγείας και εγώ το φρόντιζα. Εγώ ήμουν πάντα δίπλα του. Αυτός τώρα γιατί να μην μου δώσει αυτή τη χαρά να παντρευτεί γυναίκα και να κάνει παιδί? Της λέω, σοβαρολογείς? Θα ήθελες ο γιος σου δηλαδή να καταπιέσει τον ερωτικό του προσανατολισμό, να ξεγελάσει μια γυναίκα που θα είναι η νύφη σου και να κάνει μια οικογένεια χτισμένη πάνω στο ψέμα, δηλαδή ένας ομοφιλόφιλος άνδρας παντρεμένος με μια γυναίκα η οποία να μην γνωρίζει ότι ο άνδρας της την έχει παντρευτεί για να ικανοποιήσει τη μάνα του, για να ικανοποιηθείς εσύ? Ναι, μου λέει. Γιατί κάνουμε παιδιά? Κάνουμε παιδιά για να χαιρόμαστε, μου λέει. Της λέω, συγγνώμη, αν ήσουν μάνα μου, θα σου κόβα και την καλημέρα και την καλησπέρα και την καληνύχτα, της λέω. Μου λέει, ξέρω ότι είστε εντονοί, γι' αυτό σας πήρα για να μου πείτε την αλήθεια. Της λέω, την αλήθεια σου λέω, συγκρατήθηκα πάρα πολύ και δεν θύμωσα. Της σύστησα να δείτε από το playlist με τα βίντεο για την ομοφιλοφιλία. Μου είπε αυτό το πολύ έτσι ανησυχητικό ότι κάποιος άλλος της έχει πει, ειδικός, ευτυχώς όχι ψυχολόγος, της έχει πει ότι μπορεί να γίνει μεταστροφή. Δεν γίνονται μεταστροφές και οι θεραπείες μεταστροφής, επίσης συνήθως ξεκινάνε από την εκκλησία, ευτυχώς έχουν αρχίσει να ποινικοποιούνται στις αναπτυγμένες χώρες και ελπίζουμε και στην Ελλάδα και στην Κύπρο το ίδιο να ποινικοποιηθούν. Τέλος πάντων, πίσω στο θέμα μας. Τα παιδιά μας δεν τα κάνουμε για μας. Τα παιδιά μας δεν τα κάνουμε για να μας προσφέρουν εμάς υλικά ή ψυχικά ή συναισθηματικά αγαθά. Τα παιδιά τα κάνουμε για να τους προσφέρουμε εμείς και όπως είπαμε στο χθεσινό βίντεο, είμαστε υπόχρεοι γονείς να τους προσφέρουμε ως ότου ενηλικιωθούν, όχι μόνο νομικά, που είναι η ηλικία των 18 χρόνων νομίζω στην Κύπρο και στην Ελλάδα που ενηλικιώνεται νομικά κάποιος, αλλά κατά τη γνώμη μου μέχρι να ενηλικιωθούν και ψυχολογικά, δηλαδή μέχρι τα 26, 27, 28 χρόνια. Όχι ότι μετά από αυτή την ηλικία θα μισήσουμε τα παιδιά μας και δεν θα τους αγαπάμε, αλλά είναι πάρα πολύ καλή ιδέα να είμαστε αρκετά ενσυνείδητοι γονείς, ούτως ώστε να έχουμε προετοιμάσει τα παιδιά μας να αναλάβουν την ευθύνη του εαυτού τους. Πώς μπορεί να διαχειριστεί ένα παιδί το γονέα του, ο οποίος απαιτεί όλες αυτές τις παράλογες απαιτήσεις, ζητάει συνεχώς το παιδί του να τον στηρίξει οικονομικά, να τον στηρίξει ηθικά, να περάσει χρόνο μαζί του,
Και συνήθως αυτές τις απαιτήσεις τις κάνουν γονείς οι οποίοι δεν είναι και οι πιο εύκολοι χαρακτήρες. Συνήθως τέτοιες απαιτήσεις τις κάνουν γονείς οι οποίοι έχουν ναρκισσιστικές τάσεις ή μπορεί να έχουν κάποιο και καλυμμένο ή κρυφό ναρκισσισμό. Τέτοιες απαιτήσεις έχουν γονείς οι οποίοι κλαίγονται και συνέχεια λένε «δεν είμαι καλά» και «ταλαιπωρήθηκα να σας φέρω στον κόσμο» και «ταλαιπωρήθηκα να σας μεγαλώσω» και «μου χρωστάς πολλά» και «χωρίς εμένα δεν θα ήσουν τίποτα» και «πονάω» και «έχω το ένα πρόβλημα» και «έχω το άλλο πρόβλημα». Κλαίγονται. Προσπαθούν να κάνουν επίκληση στο συναίσθημα, δηλαδή να κάνουν τα παιδιά τους να τους λυπηθούν και να τους δώσουν αυτά που θέλουν να τους δώσουν, και στην ουσία θέλουν τα παιδιά τους να τους γιατροπορεύουν, να τους νταντεύουν, να τους μαγειρεύουν, να τους πλένουν, να τους φροντίζουν σαν να είναι άλλα μωρά. Δεν μιλάμε για την περίπτωση ένας γονιός να έχει σοβαρό θέμα υγείας ή να έχει γεράματα που να χρειάζεται βοήθεια, και είναι εντελώς διαφορετικά τα πράγματα, και εκεί κατά τη γνώμη μου εάν η σχέση με το γονιό είναι καλή σχέση, ευχαρίστως το παιδί, ευχαρίστως θα προσφερθεί όσο μπορεί και όπως μπορεί να στηρίξει και ηθικά και οικονομικά και πρακτικά το γονιό του, χωρίς ο γονιός να το ζητήσει. Γιατί οι αξιοπρεπείς γονείς και οι σεβαστικοί γονείς δεν ζητάνε από τα παιδιά τους βοήθεια, εκτός και αν βρίσκονται σε κάποιο σημείο που όντως χρειάζονται βοήθεια. Γιατί τι γίνεται? Αυτοί που ζητάνε βοήθεια από τα παιδιά τους και κλαίγονται συνεχώς τα παιδιά τους είναι συνήθως αυτοί οι οποίοι δεν χρειάζονται καμία βοήθεια, θέλουν όμως να πάρουν ενέργεια από τα παιδιά τους, να πάρουν προσοχή, να πάρουν σημασία που λέμε στην Κύπρο. Είναι οι ρουφήχτρες ενέργειες. Αυτοί οι ρουφήχτρες ενέργειες όλη μέρα κλαίγονται και ζητούν βοήθεια. Εκείνοι οι οποίοι έχουν μία υγιή σχέση με τον εαυτό τους και με τα παιδιά τους δεν θα ζητήσουν βοήθεια, εκτός μόνο όταν είναι απαραίτητο και χρειάζονται. Δηλαδή αυτό τον προβληματισμό, τι να κάνω με το γονιό μου ο οποίος απαιτεί να τον φροντίζω και απαιτεί να τον προσέχω και απαιτεί να τον ταντεύω, δεν έχει τέτοιο προβληματισμό ένα παιδί του οποίου οι γονείς είναι στο ρόλο τους ορθοί. Τέτοιο προβληματισμό θα έχει ένα παιδί του οποίου οι γονείς του έχουν κάνει την καρδιά του μαύρη. Τον έχουν κανονίσει, την έχουν κανονίσει κανονικότατα από τον καιρό που ήταν μικρός ή ήταν μικρή. Αυτό είναι το ζήτημα. Είναι αυτοί οι γονείς που έρχονται και μετά και ζητάνε και τα ρέστα. Αυτοί οι οποίοι απαρτίζουν τη λίστα αμαρτίες γονέων παιδεύου ζητέκδα. Εγώ δεν έχω δει ποτέ κανέναν γονιό σεβαστικό, κανένα γονιό που έχει μεγαλώσει τα παιδιά του με αγάπη, σεβασμό και ελευθερία να φορτωθεί στα παιδιά του. Δεν έχω δει ποτέ. Οι τύποι που έχω δει να φορτώνονται στα παιδιά τους είναι τύποι οι οποίοι είχαν γονεοποιήσει τα παιδιά τους από τον καιρό που αυτά ήταν μικρά. Είχαν φορτώσει τα παιδιά τους με τα προβλήματα τους και τα οικονομικά και τα πρακτικά και τα ψυχικά και τα συναισθηματικά από τον καιρό που ήταν μικρά και συνεχίζουν την κακοποίηση μέχρι να πεθάνουν. Και πολλές φορές σε τέτοιες οικογένειες πεθαίνει το παιδί πριν από το γονιό. Από αρρώστιες οι οποίες έχουν άμεση σχέση με το άγχος και την καταπίεση. Και την κακοποίηση. Την ψυχική κακοποίηση. Δεν ξέρω, είμαι συγκλονισμένη αυτές τις μέρες, γιατί ένα πρόσωπο που δεν το γνώριζα εγώ προσωπικά, λένε, ήταν πολύ στενός φίλος αγαπημένο μου προσώπων, έφυγε σε ηλικία μόλις 50 ετών από τη ζωή, μετά που κατάπινε για πάρα πολύ καιρό καταπίεση, κατάπινε για πάρα πολύ καιρό αρνητικά συναισθήματα, μέχρι που ένα ωραιότατο πρωινό έβγαλε ένα ωραιότατο γλιοβλάστομα στον εγκέφαλο και μέσα με 5 μήνες, 6 μήνες έφυγε ο άνθρωπος. Έφυγε ο άνθρωπος. Εγώ δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Φίλοι μου, ήταν πολύ στενός φίλος φίλων μου, οι οποίοι τον πενθούν και μου λένε, αυτός από το γάμο του το είχε πάθει. Συγκεκριμένα μου λένε, αν αυτός ο άνθρωπος χώριζε, δεν θα ζούσε σήμερα. Τέτοιες αρρώστιες ωραίες παθαίνεις και όταν έχεις τέτοιους γονιούς βδέλες, συναισθηματικές βδέλες, οι οποίοι είναι κολλημένοι πάνω σου, δεν σε αφήνουν να ανασάνεις, σε κάνουν να νιώθεις ενοχές όταν είσαι καλά. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορεί να ανεβάσεις μια φωτογραφία στο Facebook, τότε πριν την καραντίνα,
πριν την πανδημία, ότι έχεις πάει σε ένα ωραίο μέρος με τις φίλες σου. Ξέρω εγώ, μια κοπέλα για παράδειγμα, μπορεί μια κοπέλα 35 ετών, 40 ετών, η οποία να έχει βγει ένα Σάββατο βράδυ με τις φίλες της και να ανεβάσει μια φωτογραφία στο Facebook ότι πίνει το ποτό της. Αχ, εύχομαι να έρθουν σύντομα ξανά αυτές οι εποχές για όλους μας και για όλες μας. Αλλά ανεβάσει μια φωτογραφία η κοπέλα ότι πίνει το ποτό της με τις φίλες της και να της κατεβάσει μούτρα η μάνα της την επομένη και να της πει, να την πάρει τηλέφωνο και να της πει τι είναι αυτά τα πράγματα και εσύ πήγες στην και διασκέδαζες και εγώ πονούσα τα πόδια μου για παράδειγμα και δεν με ρώτησες και εμένα αν ήθελα να έρθω μαζί σας. Ναι. Έχει μητέρες οι οποίες θέλουν να βγαίνουν με τις κόρες τους. Ναι. Άλλο να είναι μία έξοδος στην οποία έχει ανθρώπους διαφόρων ηλικιών και ή άλλο να πάει μια μάνα, μια κόρη να πιει καφέ με τη μάνα της και άλλο έχει μανάδες οι οποίες απαιτούν η κόρη τους να βγαίνει μαζί τους. Ή έχει, ξέρω εγώ, άλλες μανάδες που μπορεί να κάνουν παράπονα στο γιο τους γιατί πήγες με τη γυναίκα σου και τα παιδιά σου εκδρομή στο τάδε μέρος και δεν μας πήπες και εμάς να έρθουμε, γιατί δεν μας έφερες και εμάς. Εδώ έχουμε ακούσει ιστορίες ότι στο μήνα του μέλητος κάποιοι έχουν πάρει και τη μάνα τους μαζί, τέλος πάντων. Και πατεράδες έχει που είναι έτσι φορτωτικοί, δεν είναι μόνο μητέρες. Αλλά συνήθως σε μητέρες παρατηρείται αυτό το φαινόμενο. Να σου επιβάλλουν με το ζόρι, όχι άμεσα, έμμεσα, κάνοντας σε να νιώθεις ενοχές, προκαλώντας σου τύψεις και να, ή μπορεί να μην σου πει κατευθείαν γιατί δεν μου πες και εμένα να έρθω μαζί σου, να σε πάρει τηλέφωνο και να σου πει Παναγία μου και δεν είμαι καλά και πονώ τα κόκαλά μου και πονώ τη μέση μου και όπου αγγίξω πονάω και δεν είμαι καλά και δεν με πιάνουν τα φάρμακα και τι να κάνω, και να σου το βγάλει από τη μύτη και από τα αυτιά ότι βγήκες έξω. Και δεν είναι μόνο στις εξόδους που επισυμβαίνουν αυτά, επισυμβαίνουν σε διάφορες. Να μην σε δουν χαρούμενο, να μην σε δουν να είσαι καλά, να μην σε δουν να διασκεδάζεις, θα σου κλαφτούν, θα σε επαναφέρουν στη δικιά τους μιζέρια. Εγώ προσωπικά δεν έχω τέτοια εμπειρία, για να είμαι δίκαιη, γιατί πολλές φορές έχω ψέξει τους γονείς μου για πράγματα συνήθως που έχουν να κάνουν την παιδική μου ηλικία, αλλά οι γονείς μου είναι αξιοπρεπέστατοι και αυτοσυντήρητοι πλήρως. Δηλαδή λειτουργούν με τον τρόπο που θα έπρεπε να λειτουργούν, ασχολούνται με τον εαυτό τους, ασχολούνται με το ζευγάρι τους, ασχολούνται με το σπίτι τους, φροντίζουν από μόνοι τους και για τις εξόδους τους, όταν μπορούν να έχουν εξόδους, γιατί λόγω πανδημίας τώρα δεν μπορούμε όλοι να έχουμε εξόδους, και για τις εκδρομές τους και για τα ταξίδια τους και για τους γιατρούς τους και όλα. Μπορεί να μας προσκαλέσουν να πάμε να μας κεράσουν μια Κυριακή, να μαγειρέψουν να φάμε, αλλά ποτέ δεν με έχουν πάρει τηλέφωνο ούτε εμένα ούτε και τον αδερφό μου να λένε έλα κάνε μου το ένα, έλα κάνε μου το άλλο. Και πολλές φορές εμείς ήδη, ο αδερφός μου και εγώ, ανησυχούμε για την υγεία τους ή τους ρωτάμε για την υγεία τους, ενώ αυτοί δεν νιώθουν την υποχρέωση να μας δώσουν αναφορά τι γίνεται με την υγεία τους. Αναλαμβάνουν ήδη τον εαυτό τους. Ο πατέρας μου είναι 71, θα γίνει 72 τον Ιούνιο, η μάνα μου είναι 75. Έχουν θέματα υγείας, όπως όλοι έχουμε θέματα υγείας και όπως όλοι σε αυτή την ηλικία έχουν κάποια θέματα υγείας, όμως αναλαμβάνουν την ευθύνη του εαυτού τους. Εγώ εύχομαι για τους γονείς μου, για τους ιδίους πρώτα απ' όλα, να πεθάνουν ορθοί. Δηλαδή να μην καταπέσουν, να μην ταλαιπωρηθούν. Εάν μη κακόν καταπέσουν, με όλη μου την ευχαρίστηση θα βοηθήσω με όποιο τρόπο μπορώ στην φροντίδα τους και στην υγεία τους, επειδή το θέλω και επειδή τους εκτιμώ, όχι επειδή είμαι υποχρεωμένη να το κάνω και όχι επειδή θα μου το ζητήσουν. Είμαι σίγουρη ότι ούτε η μάνα μου ούτε ο πατέρας μου θα μου ζητούσουν κάτι τέτοιο. Με τίποτα. Να έρθουν να πούν, έλα να με πάρει σπίτι σου, έλα να μένω μαζί σου, έλα να μου κάνεις το ένα, να μου κάνεις το άλλο. Όχι. Αξιοπρέπεια. Αξιοπρέπεια. Και ένα γονιό ο οποίος είναι αξιοπρεπής και ο οποίος είναι αυτοδύναμος και ο οποίος δεν βασίζεται πάνω στα παιδιά του και δεν επιβάλλει πράγματα στα παιδιά του, τον εκτιμάς και τον σέβεσαι ακόμη περισσότερο. Δηλαδή, πραγματικά κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν τροπή. Ακούω περιπτώσεις που μου σηκώνει τη τρίχα. Απαιτούν από τα παιδιά τους να πάνε να ζήσουν στο ίδιο σπίτι μαζί τους. Ή τα παιδιά τους να μην πάρουν μια μετάθεση σε μια δουλειά, σε μια άλλη πόλη, κάτι που τους έχει τύχει καλό στη ζωή τους, για να είναι μαζί τους. Όχι ρε φίλε, δεν είναι δικιά σου η ζωή, είναι του παιδιού σου η ζωή και το παιδί σου δικαιούται να τη ζήσει όπως θέλει. Και να μάθουμε να λέμε και όχι. Εάν βρίσκετε τον εαυτό σας να είστε στη θέση του να έχετε χειριστικούς γονείς, οι οποίοι
με επίκληση στο συναίσθημα, με κλάμα, με μιζέρια, με διάφορα όπλα ψυχολογικού πολέμου προσπαθούν να σας αναγκάσουν να τους υπηρετείτε, μην πέσετε στην παγίδα. Μην τους κάνετε τη χάρη. Ξεκαθαρίστε τους ότι είσαι υγιής, είσαι σε μια κατάσταση που μπορείς να φροντίσεις τον εαυτό σου. Υπερβάλλεις τα θέματα της υγείας σου. Αν είστε εν ανάγκη, μιλήστε εσείς ήδη με τους θεράποντες ιατρούς τους. Ο γιατρός σας πει την αλήθεια. Γιατί πολλές φορές και τα θέματα υγείας χρησιμοποιούνται χρησιμοθυρικά, τα δευτερογενή ωφέλη της ασθένειας που λέμε, δηλαδή το τόσο το κάνουμε τόσο για να πάρουμε λύπηση και προσοχή και σημασία από τα παιδιά μας. Ρωτήστε τους γιατρούς τους και βάρτε τους όρια και πέστε τους, αν έχεις όντως ανάγκη θα έρθω από μόνος μου να σε βοηθήσω, θα έρθω από μόνη μου να σε βοηθήσω, εάν το θέλετε φυσικά, ενώ δεν είστε υποχρεοί. Πείτε όχι, μην πέφτετε στην παγίδα. Και επίσης, επειδή ξέρω ότι στο κανάλι έχουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν υποφέρει από τοξικούς γονείς, έχουν υποφέρει από ναρκισσιστικούς γονείς και έχουν κόψει σχέσεις με αυτούς τους γονείς, και διαβάζοντας τα σχόλια σας και τις μαρτυρίες σας, πολλές φορές διαβάζω ότι έχετε βρει την ηρεμία σας και την ησυχία σας και την ειρήνη της ψυχής σας μετά που κόψατε σχέσεις με τον κάθε αδιάγνωστο που έτυχε να σας γεννήσει. Γράψτε μας κι εσείς την εμπειρία σας και πώς νιώθετε ξανά, για να διαβάσουν ίσως αυτοί που λυπούνται τους γονείς τους και πέφτουν θύματα στην ψυχολογική χειριστικότητα, στη χειριστικότητα των γονέων τους, ούτως ώστε να γίνουν ινταντάδες των γονιών τους και να δημιουργηθεί το φαινόμενο της συναισθηματικής αιμομιξίας, που η σχέση του ενήλικα παιδιού με το γονέα να υπερβαίνει τα πλαίσια της σχέσης ενήλικα παιδιού με γονέα. Όταν το παιδί είναι ενήλικο, έχει τη δικιά του ζωή, ο γονιός έχει τη δικιά του ζωή, το παιδί δεν είναι υποχρεωμένο να έχει το γονιό μέσα στο σπίτι του, μέσα στο κρεβάτι του, μέσα στη ζωή του. Εάν υπάρχουν αγαστές σχέσεις και σεβασμός, ναι, θα συναντηθούν, ναι, θα φάνε, ναι, θα πιούν, ναι, θα διασκεδάσουν, θα συνομιλήσουν, αλλά θα έχει ο καθένας τη δική του ζωή και θα αναλαμβάνει ο καθένας τη δική του ζωή. Γιατί τα παιδιά μας δεν είναι εξαρτήματα μας, δεν είναι χτήματα μας και δεν είναι υποχρεωμένα να μας κάνουν τη σύζυγο, το σύζυγο, την υπηρέτρια, τον υπηρέτη, την νοσοκόμα, τον νοσοκόμο. Η άποψή μου είναι αυτή. Και ξαναλέω ότι ο σεβασμός κερδίζεται, δεν επιβάλλεται. Για μένα, το να σε έχει γεννήσει κάποιος μόνο και το να είναι γονιός κατ' όνομα μόνο, δεν τον κάνει άξιο σεβασμού. Άξιο σεβασμού τον κάνει να σε μεγαλώσει με αγάπη, με σεβασμό, με εκτίμηση, με αξιοπρέπεια, να σε προετοιμάσει για τη ζωή, να σε σεβαστεί. Είναι πολύ σημαντικό να σεβόμαστε τα παιδιά μας. Και τότε αξίζει να το σέβεσαι, αξίζει αυτός ο γονιός να το σέβεσαι κι εσύ. Δυστυχώς εκεί έξω υπάρχουν γονείς που δεν είναι άξιοι σεβασμού. Και μια έκκληση κάνω στα παιδιά εκείνα τα ενοχικά, που νιώθουν ενοχές απέναντι στους γονείς τους όταν δεν τους κάνουν τα χατήρια, ότι δεν είστε υποχρεωμένοι να κάνετε οτιδήποτε για τους γονείς σας, γιατί δεν τους ζητήσατε να σας γεννήσουν, να σας φέρουν σε αυτόν τον υπέροχο κόσμο, τον όμορφο και αγγελικά πλασμένο. Εκείνοι αποφάσισαν να σας γεννήσουν και εκείνοι είχαν υποχρέωση μέχρι εξότου ενηλικιωθείτε. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει καμία ηθική υποχρέωση. Καμία υποχρέωση. Τώρα, αν από το κέφι μου θέλω να κάνω κάτι για έναν άνθρωπο που αγαπώ και χτιμώ και σέβομαι, δεν είναι υποχρέωση. Άλλο υποχρέωση και άλλο αγάπη. Και πρέπει να ντρέπονται αυτοί οι ενήλικες γονείς που δεν έχουν καταφέρει να κερδίσουν τον σεβασμό και την αγάπη των παιδιών τους, που καταφεύγουν σε ύπουλες μεθόδους εξαπάτησης, συναισθηματικής εξαπάτησης των παιδιών τους, χειριστικότητας και επίκλησης στο συναίσθημα για να κάνουν τα παιδιά τους υπηρέτες τους. Θα πρέπει να ντρέπονται. Όχι να ντρεπόμαστε εμείς που λέμε όχι στην εκμετάλλευση των γονιών, των παιδιών από τους γονείς, σε όποια ηλικία και αν είναι γονείς, σε όποια ηλικία και αν είναι τα παιδιά. Αυτές ήταν οι απόψεις μου. Αυτά. Προσοχή λίγο στα σχόλια να μην γίνει ο τρίτος παγκόσμιος, γιατί έχω ένα-δυο πρόσωπα στο μυαλό μου τα οποία θα έρθουν να γράψουν τι λες Θέκλα, τι λες Θέκλα, τι λες για τους γονείς, τι λέω, την αλήθεια λέω, γεια.